να σας πω δύο λόγια για το έργο το οποίο μέχρι σήμερα έχει γίνει στο Υπουργείο Δικαιοσύνης επί κατά τη διάρκεια αυτής της κυβέρνησης από τον Ιανουάριο του 2015. Για να σας διευκολύνω, μοίρασα και ένα χαρτάκι που έχει τα κυριότερα σημεία και προσπαθήσω να σας πω δύο πράγματα κατανεμημένα σε κεφάλαια ώστε να είναι περισσότερο εύληπτα. Το έργο αυτού του Υπουργείου προσωπικά το κατάλαβα ως έργο το οποίο αφορά την παραγωγή νομοθεσίας, την απονομή της δικαιοσύνης και τα ανθρώπινα δικαιώματα βέβαια, όχι ως Υπουργείο που έχει ως αρμοδιότητα το να επεμβαίνει στην απονομή της δικαιοσύνης, και γι' αυτό η σταθερή μου πολιτική ήταν να απέχω από οποιαδήποτε παρέμβαση δικαιοσύνη. Αυτό έκανα. Οι ελάχιστες περιπτώσεις παρέμβασης ήταν αυτές που ρυθμίζονται από το Σύνταγμα, κρίσεις δικαστών και πειθαρχικά, οι οποίες επιβάλλονται για την άσκηση του θεσμικού έργου του Υπουργού Δικαιοσύνης, και κατά τα λοιπά η αποχή ήταν πλήρης. Πρέπει να σας πω ότι η δικαιοσύνη σε μία περίοδο κρίσης αλλά και σε μία περίοδο ανάπτυξης είναι εξαιρετικά σημαντική για την επιτυχία αυτών των δύο στόχων, οι οποίοι είναι και κοινωνικοί και οικονομικοί και πολιτικοί. Κυρίως αυτό το οποίο θελήσαμε εδώ οι συνεργάτες μου και εγώ ήταν να φροντίσουμε να αντιμετωπίσουμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα της ελληνικής δικαιοσύνης που είναι η βραδύτητά της, και να ασχοληθούμε επίσης και με την διαφύλαξη και επέκταση των δικαιωμάτων των πολιτών. Σε ό,τι αφορά την νομοθεσία, το πρώτο κεφάλαιο του έργου μας, θα ήθελα με δύο λόγια να θυμίσω τα βασικά νομοθετήματα τα οποία πέρασαν αυτή την περίοδο. Πρώτα το νόμο 4322, ο οποίος είχε μεταξύ άλλων ή αν θέλετε ως κύριο αντικείμενο την αποσυμφόρηση των φυλακών. Η αποσυμφόρηση αυτή ήταν αναγκαία γιατί είχαμε υπερπληθυσμό, ο οποίος δημιουργούσε συνθήκες κακομεταχείρισης στις φυλακές μας και είχε οδηγήσει σε πολλές καταδίκες μας από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και σε έκδοση δημόσιας δήλωσης κατά της χώρας μας, που ήταν ένα εξαιρετικά στιγματιστικό εργαλείο από την αρμόδια επιτροπή του Συμβουλίου της Ευρώπης. Με την πολιτική αποσυμφόρηση οι φυλακές μας ελάφρυναν κατά 2.000 άτομα. Νομίζω ότι αυτή η πολιτική αποσυμφόρηση τη γνωρίζετε κι εσείς, υπέστη μια κριτική. Νομίζω ότι δεν ήταν βάσιμη, διότι οι άνθρωποι οι οποίοι απολύθηκαν από τις φυλακές, αφενός απολύθηκαν από συγκεκριμένες κατηγορίες και αφετέρου ούτως ή άλλως απολύσεις προβλέπονται. Αυτό το οποίο επιδρά στη μετά τη φυλακή εγκληματικότητα δεν είναι τόσο πολύ το αν κάποιος θα βγει από τη φυλακή στα 9 ή στα 10 χρόνια, αλλά εάν όταν θα βγει θα έχει μαζί του προϋποθέσεις, ψυχική διάθεση, αντικειμενικούς όρους για επανένταξη. Γιατί αυτό το οποίο αντιμετωπίζει την εγκληματικότητα αποφασιστικά δεν είναι από μόνη της η φυλάκιση, είναι η επανένταξη. Αυτός ήταν ο κύριος στόχος μας σε αυτό το πεδίο και γι' αυτό έγινε αποσυμφόρηση. Βεβαίως παράλληλα με το ίδιο νομοθέτημα έγιναν και άλλες μεταρρυθμίσεις, τις προσέξατε, όπως ήταν η κατάργηση των φυλακών των σοφρονιστικών καταστημάτων τρίτου τύπου και η συρρήκνωση των φυλακών ανηλίκων. Με επόμενο νόμο είχαμε την αύξηση των θέσεων ειρηνοδικών κατά 140, ήδη ανήλθαν σε 194 οι θέσεις των ειρηνοδικών που συστήθηκαν και καταναμήθηκαν, και αύξηση του αριθμού επίσης των δικαστικών υπαλλήλων μέσω του ΑΣΕΠ, με προσλήψεις μέσω του ΑΣΕΠ, φτάνουμε στην προκήρυξη θέσεων 680 δικαστικών υπαλλήλων. Πρέπει να σας πω ότι αυτές οι αυξήσεις του αριθμού των υπαλλήλων
είναι τα κυριότερα εργαλεία για να έχουμε επιτάχυνση. Γιατί επιτάχυνση χωρίς ικανό αριθμό δικαστών αλλά και δικαστικών υπαλλήλων που να την επιτετήσουν είναι πάρα πολύ δύσκολη. Επίσης, προκηρύχθηκαν και έγιναν εκλογές για την ανάδειξη αιρετών εκπροσώπων των δικαστικών υπαλλήλων αυτή την περίοδο. Αυτό επί 6 χρόνια δεν λάβαινε χώρα. Ενώ παράλληλα συγκροτήθηκε και νομοπαρασκευαστική επιτροπή για τη σύνταξη νέου κώδικα δικαστικών υπαλλήλων. Και προχωρεί και η συγκρότηση επιτροπής, έχει φτάσει το τέλος για νέο οργανισμό δικαστηρίων. Σε ό,τι αφορά την πολυνομία και θα έλεγα ακόμη και κακονομία, φαινόμενο που έχει σχέση με αντινομίες και λοιπά που υπήρχε στη χώρα μας. Αυτό το φαινόμενο μας οδήγησε σε μια μεγάλη ένταση αυτή την περίοδο, γιατί εκτός από την πολυνομία είχαμε και τη ρευστότητα την οποία προκάλεσε η ένταξή μας σε συμφωνίες και μνημόνια. Αυτή τη ρευστότητα έπρεπε να τη διαχειριστούμε με έναν τρόπο ώστε ο πολίτης πια να μην έχει μια ανασφάλεια, να μπορεί να γνωρίσει τους νόμους οι οποίοι τον αφορούν. Σκεφτήκαμε ότι θα μπορέσουμε να οργανώσουμε αυτό το νομοθετικό χάος το οποίο παράγεται αντικειμενικά και σε μεγάλο βαθμό έξωθεν, εάν οργανώσουμε το νομοθετικό έργο κατά κώδικες. Και γι' αυτό συστήσαμε νομοπαρασκευαστικές επιτροπές, προσπαθήσαμε να εντάξουμε τα νομοθετήματα σε κώδικες ώστε να είναι πιο εύκολο στον πολίτη να τα βρίσκει. Γι' αυτό και αυτή τη στιγμή λειτουργούν και κώδικας για και νομοπαρασκευαστική επιτροπή για ένα νέο ποινικό κώδικα και για κώδικα ποινικής δικονομίας, για το οικογενειακό δίκαιο και για πολλά άλλα θέματα. Οι νομοπαρασκευαστικές μας επιτροπές που αυτή τη στιγμή λειτουργούν είναι περίπου 15. Κάποιες μάλιστα από αυτές τις επιτροπές, όπως θα σας πω στη συνέχεια, τελείωσαν το έργο τους και το καταθέτουμε στη Βουλή. Βεβαίως προσπαθήσαμε να κρατήσουμε ενεργά τα μεγάλα έργα της δικαιοσύνης, αλλά βέβαια και να ανοίξουμε και καινούργια. Όταν λέω έργα δεν εννοώ μόνο τα κτηριακά. Σε ό,τι αφορά τα κτηριακά, αυτό που καταφέραμε ήταν κάποιες καινούργιες αίθουσες στο εφετείο Αθηνών προκειμένου να γίνουν οι μεγάλες δίκες. Υπάρχουν και πολλά άλλα θέματα τα οποία, κτηριακά τα οποία είναι ανοιχτά, αλλά προσπαθήσαμε να ενισχύσουμε και όλα τα προγράμματα που αφορούν την ηλεκτρονική υποστήριξη του έργου της δικαιοσύνης, η οποία βεβαίως αφορά πολλούς τομείς. Έγιναν τροποποιήσεις στον κώδικα παλωτριώσεων, επίσης στο πεδίο των δημόσιων συμβάσεων έγινε μια νομοθεσία πολύ διαφορετική από αυτή η οποία ίσχυε προηγουμένως, με δημιουργία μιας ανεξάρτητης αρχής που θα βλέπει τις σχετικές προσφυγές. Και επίσης νομοθετήμα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών.